Θες να σου μπουνίσω εδώ, φίλος. Λοιπόν, έλα, ας ρίξει ένα παιδικό. Ναι. Που το θυμάμαι τώρα, το έχω στο μυαλό μου και συνεχίζουμε με τα δικά μας. Κοίτα να δεις, βγαίνει σήμερα. Ένα παιδικό. Ένα παιδικό. Όχι, γιατί συνήθως εσύ ξεκινάς και αν έχεις και 7 θέματα τα ρίχνεις κατευθείαν. Ένα παιδικό. Γιατί και ένα παιδάκι κάθε δίπλα σου και θέλει να μιλήσει. Εγώ ό,τι χρειαστεί. Μπαμπούλες πανεπιστημίου λέγεται. Και είναι οι μπαμπούλες που ξέραμε παλιότερα, της Pixar, Disney πια, που έχουν μια συνέχεια. Πάνε δηλαδή τερατάκια στο πανεπιστήμιο για να μάθουν να τρομάζουν τους ανθρώπους, τα παιδάκια. Αυτή είναι η δουλειά τους, γιατί είναι τερατάκια. Είναι με τον γνωστό επαγγελματισμό φτιαγμένα, της Disney, της Pixar δηλαδή, με ευαισθησία, με ηθική, με δικαιοσύνη, προσπαθούν να κάνουν το καλό ακόμα και αν είναι τρομακτικοί και βέβαια δεν κερδίζει αυτός που είναι δυνατός από τη μάνα του, αλλά αυτός προσπαθεί και είναι επιμελής. Έγινε η πρεμιέρα στα Village με την Καροτέν, χορηγό, ήμασταν εκεί, είδαμε την ταινία, εγώ την είδα με ένα παιδάκι εδώ στο αυτί μου, το οποίο έλεγε... Τους κοροϊδεύουνε. Δεν κακή ταινία. Παιδιά, λίγο πιο γρήγορα, να τους λέει. Όλη τη σχολίαζε, συμφωνούσε. Ευτυχώς ήταν χαριτωμένο. Ήμασταν εκεί να δούμε λοιπόν τα πλάνα, να δούμε και πλάνα από την ταινία. Οι μικροί μας φίλοι μαζί με τους γονείς τους είχαν τη χαρά να παρακολουθήσουν την ταινία Μπαμπούλες Πανεπιστημίου στα Village Cinemas at the Mall και το αντιλιακό Καροτέν ήταν εκεί για να μας ενημερώσει για τη σωστή προστασία μικρών και μεγάλων από τον ήλιο. James P. Sullivan. Mike Wazowski. Ζήτω οι μπαμπούλες! Μην μπεις μέσα, είναι επικίνδυνο. Άνοιξε την πόρτα! Τι κάνεις εκεί πάνω? Το Καροτέν μας έχει συνηθίσει να παρουσιάζει το τραγούδι του καλοκαιριού. Πώς προέκυψε φέτος να παρουσιάσει και την ταινία του καλοκαιριού? Το Καροτέν, το νούμερο 1 αντιλιακό στην Ελλάδα, δεν παρουσιάζει μόνο το τραγούδι του καλοκαιριού που φέτος είναι το The Sun με την Demi, αλλά για πρώτη φορά προτείνει και την παιδική ταινία του καλοκαιριού, Μπαμπούλες Πανεπιστημίου από την Disney Pixar. Το Καροτέν εξασφάλισε, στη συνεργασία πάντα με την εταιρεία διανομής Feelgood, την δυνατότητα στους μικρούς μας φίλους και στους γονείς τους να δούνε την ταινία 2 μέρες πριν από την έξοδο στους κινηματογράφους. Θυμίζω ότι η ταινία βγαίνει σε αίθουσες στις 20 Ιουνίου. Στον ήλιο λοιπόν φοράμε όλοι το μπαμπουλιακό μας. Ναι, η αλήθεια είναι ότι η χρήση μπαμπουλιακού αντιλιακού είναι απαραίτητη για όλους μας και ιδιαίτερα για τους μικρούς μας φίλους. Η παιδική σειρά του Καροτέν έχει καταφέρει να έρχεται τα τελευταία χρόνια πρώτη στις προτιμήσεις των Ελλήνων γονιών και φυσικά για αυτή την εμπιστοσύνη τους ευχαριστούμε πολύ. Η φετινή σειρά Καροτέν Kids 2013 είναι υποαλλεργική, χωρίς πάραμπεν, με λαχταριστό άρωμα γρανίτας ή τσιχλόφουσκας και θα επιτρέψει στους μικρούς μας φίλους να χαρούν ατελείωτα παιχνίδια στη θάλασσα, έχοντας την ευαίσθητη επιδερμίδα τους απολύτως προστατευμένη. Για τους ακόμα πιο μικρούς φίλους του Καροτέν, τι προτείνετε φέτος? Το Καροτέν φέτος παρουσιάζει το βρεφικό Καροτέν Baby, το πρώτο αντιλιακό από το Καροτέν με 100% φυσικά φίλτρα που απευθύνεται σε βρέφη και νήπια ως 36 μηνών. Είναι ένα προϊόν που έχει σχεδιαστεί με ευαισθησία και τεχνογνωσία και θα συντροφεύσει κάθε μικρό κολυμβητή στις πρώτες του βουτιές και ταυτόχρονα θα το προστατεύσει με τον πιο ήπιο και φυσικό τρόπο. Ωραία και η μελωδία τους, μου αρέσει πολύ. Βεβαίως. Αυτή είναι οι Μπαμπούλες Πανεπιστημίου που βγαίνουν σήμερα. Είναι μια καλή ταινία, δεν είναι η καλύτερη της Pixar, αλλά νομίζω ότι μέχρι 10 χρονών, 11 χρονών παιδιά θα τα ικανοποιήσει απόλυτα. Γύρω στα 25. Άμα σας αρέσουν τα κινούμενα σχέδια, ναι, πάντα η Pixar έχει μια τέχνη που ξεχωρίζει αυτό το είδος. Λοιπόν, έχουμε δώρο όμως, 10 τυχεροί μπορούν να κερδίσουν από μία σειρά προϊόντων Καροτέν. Αυτή που βλέπετε δίπλα μου, όλη τη σειρά. Δηλαδή λάδια, κρέμες, πρόσωπο, παιδικά. Τα λέω μπερδεμένα για τα μαλλιά. Το πολύ ωραία μαρμελαδίτσα. Γίνεσαι κατάμορφος πολύ γρήγορα. 10 και τους 3 θα τους βγάλω τώρα τηλεφωνικά. 3 τυχαίοι, όποιοι βγουν. Μπρος, δώστε μου γραμμή 2-10-6-4-3-3-10 και ό,τι μου μείνει θα το δώσω στους υπόλοιπους, στο Ελένη2 με mail, papakilfatv.gr. Και λέω ότι μου μείνει, θα δώσω τώρα σε 3, αλλά μπορεί σε λίγο να μου τη βαρέσει και να δώσω και άλλους 2. Δεν ξέρω, όπως μου έρθει. Ό,τι μείνει από τα 10 που μας έχουν δώσει 10 σετ, στο Ελένη2 papakilfatv.gr. Λοιπόν, ξαναλέω, 2-10-6-4-3-3-10. Και προχωρώντας σιγά σιγά προς τα κάτω, να υπενθυμίσω ότι από αύριο και μέχρι και την άλλη Πέμπτη, 20 τεράστια δώρα θα κρύβει αυτός ο ωραίος μας πίνακας. Ηλεκτρονικός μας πίνακας. 20 τετράγωνα, 20 μεγάλα δώρα, που μέσα σε αυτά είναι
2 τηλεοράσεις με όλο το σετ της Panasonic, όχι μόνο τηλεοράσεις. Μαζί το ένα τετράγωνο θα έχει βιντεοκάμερα, το άλλο θα έχει φωτογραφική μηχανή. Βεβαίως και τα δύο θα είναι με home cinema, με Blu-ray. 3 τετράγωνα που θα περιέχουν από 3 κλιματιστικά της Morris, για να βάλετε σε 3 διαφορετικά δωμάτια στο σπίτι σας, στο ψυχικό σας, όπου θέλετε και δώρο να τα κάνετε. Κάθε τετράγωνο 3 λοιπόν. Ένα τετράγωνο με 2 τάμπλετ, τα βλέπετε εδώ, 2 μαζί. Επίσης, ένα ταξίδι στη Ρώμη από την εταιρεία Airfast Tickets. Ένα ταξίδι στη Ρώμη που περιλαμβάνει τα ειστήριά σας, το ξενοδοχείο σας και 1.000 ευρώ μετρητά για να κάνετε τα ψώνια σας. Άλλο τετράγωνο που περιέχει το ψυγείο Morris μαζί με μια δωρεπιταγή 500 ευρώ από το πολύ γνωστό σούπερ μάρκετ, βεβαίως Μαρινόπουλος, ΑΕ. Ένα τετράγωνο ακόμα, κάτι άλλο έχει ηλεκτρικό, αλλά δεν το θυμάμαι τώρα και λέω δεν το θυμάμαι. Ναι, το είπα αυτό με το ψυγείο. Τέλος πάντων, υπάρχουν μετρητά, υπάρχει Shiseido, 2 τετράγωνα από 500 ευρώ μετρητά μαζί με μια δωρεπιταγή των 500 ευρώ από τη Shiseido. Πολλά μεγάλα υπέροχα δώρα, το φοβερό μας σκούτερ μαζί με 500 ευρώ βενζίνη. Φοβερό δώρο. Παπούτσια της ΝΑΚ, 500 ευρώ, διαλέγετε ό,τι σας αρέσει. Και βεβαίως, αφού δώσουμε και τα 20 δώρα, εννοείται ότι σε εσάς που θα έχετε καλέσει στο 149 σήμερα, αύριο και με το Σαββατοκύριακο μπορείτε, ή θα έχετε στείλει μηνυματάκι στο 19200 γράφοντας α και το ονοματεπώνυμό σας. Αφού λοιπόν έχουμε δώσει και τα 20 δώρα, ψάχνουμε και βγάζουμε γραμμές, πάντα παρουσία συμβολιογράφου, να βρούμε ποιο τετράγωνο κρύβει το δώρο του μεγάλου μας νικητή, του τεράστιου αυτού νικητή, ο οποίος θα πάρει από την εταιρεία Morris το φανταστικό αυτό ψυγείο με το μαύρο καθρέφτη μπροστά. Ψυγείο καταψύκτης. Την κουζίνα φούρνος, το ηλεκτρικό πλυντήριο πιάτων και ρούχων και 3 air condition. Αυτό είναι το τελικό μεγάλο δώρο που θα πάρει και θα μας αποχαιρετήσει με αγάπη την ερχόμενη Παρασκευή ένας πολύ πολύ μεγάλος νικητής. Καλέστε λοιπόν στο 14949 και εύχομαι να πάτε πολύ καλά και πραγματικά θα το ξαναπώ, να τα πάρουν αυτοί που πιο πολύ από όλους θα χρειάζονται. Λοιπόν, έχω τη γραμμούλα μου, να την ακούσω. Καλησπέρα. Γεια σου, Ελένη μου. Γεια σου και εσένα, γεια σου. Πες μου το όνομά σου. Με λένε Νίκο. Νίκο από πού? Από Κόρινθο. Από Κόρινθο. Νίκο, πολλά αντιλιακά από την Καροτέν με αγάπη για σένα. Σε ευχαριστώ και εγώ, φιλιά πολλά. Επόμενη γραμμή. Παρακαλώ. Γεια σας. Γεια σας και εσάς το όνομά σας. Τι δώρα είναι αυτά που δίνεις? Σας έχουμε σε όλους. Καλό καλοκαίρι και σε σένα και στους συνεργάτες σου και στα παιδιά στο τηλεφωνικό κέντρο. Είναι καταπληκτικά. Είναι καταπληκτικά, το ξέρουμε και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, το όνομά σου? Μαρία. Μαρία Μαράκη Μαριό, και για σένα μια σειρά αντιλιακών Καροτέν που έχει τα πάντα και για παιδιά και για μεγάλους και για πρόσωπο και για σώμα και λάδια και κρέμες και τα πάντα όλα. Φιλάκια πολλά. Και επόμενη γραμμή παρακαλώ, καλησπέρα σας. Γεια σας, Ελένη. Γεια σου και σένα το όνομά σου? Παναγιώτα. Παναγιώτα μου, έχεις κερδίσει και εσύ. Α, έχει και σπρέι περιποίηση για τα μαλλιά, το είπα. Λοιπόν, γυαλίζει, προστατεύει και τα λοιπά. Αχ, και μυρίζει και ωραία. Λοιπόν, πώς είπαμε το όνομά σου? Παναγιώτα. Παναγιώτα, εσύ από πού είσαι? Από Αθήνα. Από Αθήνα. Λοιπόν, Παναγιώτα μου, και σένα δικά σου τα Καροτέν και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελένη. Καλό καλοκαίρι. Να είσαι καλά. 7 ακόμα σέτα έχω. Ό,τι θα δώσω στο τηλέφωνο θα τα δώσω στο eleni2.gr. Φιλάκια, διαφημίσεις, ερχόμαστε. Πάρα πολύ. Καλό καλοκαίρι. Να είσαι καλά. 7 ακόμα σέτα έχω. Ό,τι θα δώσω στο τηλέφωνο θα τα δώσω στο eleni2.gr. Φιλάκια, διαφημίσεις, ερχόμαστε.